Πάμε να σου μάθω πώς θα βγάζεις καλύτερες φωτογραφίες για τα social media με το κινητό σου. Αρχικά, πριν κάνεις οτιδήποτε, πήγαινε και άλλαξε τον τύπο αρχείου φωτογραφιών που βγάζεις από JPEG σε RAW. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα. Αν έχεις λίγο παλιότερο μοντέλο κινητού, μπορεί και να μην έχεις αυτή τη δυνατότητα, αλλά με λίγο πιο καινούριο μοντέλο σίγουρα θα την έχεις. Οπότε πήγαινε και άλλαξε το. Δεύτερον, να προσέχεις πάρα πολύ όταν χρησιμοποιείς το portrait mode στη φωτογραφία. Πίστεψε με, μιλάμε, έχω δει εκτρώματα να συμβαίνουν με αυτό το mode. Το portrait mode ουσιαστικά θολώνει το background της φωτογραφίας, δίνοντας έμφαση στο μοντέλο της φωτογραφίας, γι' αυτό και λέγεται πορτρέτο. Απλά το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι με το portrait mode το θόλωμα γίνεται με τεχνητό τρόπο μέσω ενός software, το οποίο δεν είναι καθόλου μα καθόλου φυσικό. Δηλαδή φαίνεται πολύ τεχνητή και φτιαγμένη φωτογραφία. Δεν είναι δηλαδή όπως τις κάμερες, όπου απλά ανοίγεις το διάφραγμα της φωτογραφίας και έτσι έχεις τον bokeh πίσω. Τώρα γίνεται μέσα στο software. Tip 3. Κατέβασε την εφαρμογή Lightroom στο κινητό σου, με την οποία θα μοντάρεις τη φωτογραφία σου, θα παίξεις με τα χρώματα, με τη φωτεινότητα. Απλά κοίτα να μην το παρακάνεις. Θα σε βοηθήσει πάρα πολύ στο να φέρεις τη φωτογραφία σου σε ένα next level, πιο cinematic και πιο επαγγελματικό look. Οπότε, ναι, θα με θυμηθείς. Και τελευταίο tip, πριν ανεβάσεις τη φωτογραφία σου στα social media, πήγαινε στις ρυθμίσεις και βεβαιώσου ότι έχεις ενεργοποιήσει την επιλογή ανέβασμα στη μέγιστη δυνατή ανάλυση, ώστε να μπορεί να αξιοποιηθεί ολόκληρη η ανάλυση της φωτογραφίας σου ή στο μεγαλύτερο βαθμό τουλάχιστον. Δοκίμασε αυτά που σου είπα και πες μου πώς σου φάνηκαν τα αποτελέσματα.